σας, γεια σας. Λοιπόν, σήμερα θα φτιάξουμε παγωτάκι με γεύση φράουλα, ινδική καρύδα και σοκολάτα. Λοιπόν, στον κάτω του μίξερ έχω βάλει 700 γραμμάρια ζωική κρέμα γάλακτος 35% λιπαρά. Σε αυτή τη συνταγή θα χρησιμοποιήσουμε ζωική γιατί δεν έχει ζάχαρη μέσα και επειδή θα χρησιμοποιήσουμε σιρόπια και φράουλες προσπαθούμε να ισορροπήσουμε τη γεύση του παγωτού, έτσι. Λοιπόν, πάμε να την χτυπήσουμε να γίνει σαντιγί. Χτυπήσαμε την κρέμα γάλακτος, έχει γίνει σαντιγί, έτσι. Τι έχω κάνει εδώ, εδώ έχω βάλει 60 γραμμάρια ινδική καρύδα, 200 γραμμάρια κρέμα γάλακτος και το έχω αφήσει για λιγάκι να μπορέσει να φουσκώσει λίγο, να πάρει υγρασία η καρύδα για να μας δώσει τα αρώματά της. Αυτό λοιπόν που έχουμε να κάνουμε είναι να ξεκινήσουμε σιγά σιγά να βάζουμε την καρύδα. Θα ανακατέψουμε τώρα λιγάκι, να ενσωματωθεί η καρύδα αυτή με την σαντιγί μας. Ρίχνουμε λίγο ακόμα, είναι πανεύκολη συνταγή, έτσι. Προσοχή τώρα, η καρύδα έχει την τάση, επειδή ήταν στεγνή, ήταν ξερή, θα ρουφήξει λίγο η υγρασία από την κρέμα μας. Όμως εμείς δεν έχουμε πρόβλημα. Ήδη έχει πάρει τη μεγαλύτερη την υγρασία την έχει δώσει η κρέμα γάλακτος που έχουμε βάλει. Λοιπόν, ανακατεύουμε πάλι, να πάει παντού η καρύδα και εφόσον έχει μπει η καρύδα μας, πάμε να βάλουμε τώρα την φράουλά μας. Η φράουλά μας είναι 150 γραμμάρια σιρόπι φράουλας και 100 γραμμάρια μαρμελάδα, εντάξει. Το σιρόπι πώς το φτιάχνετε, έχω δείξει πώς φτιάχνετε. Αν δεν έχετε και δεν θέλετε να φτιάξετε, υπάρχει αγοραστό, αυτό που βάζουν σε παγωτά. Λοιπόν, ξεκινάμε, βάζουμε λίγο, αρχίζουμε και ανακατεύουμε. Να ενσωματωθεί σιγά σιγά η μαρμελάδα και το σιρόπι με την κρέμα μας. Συνεχίζουμε. Δεν θέλουμε να πάρει έντονο χρώμα, θέλουμε ένα ροζάκι, γι' αυτό και δεν βάζουμε χρώμα ζαχαροπλαστικής. Τώρα εσείς αν θέλετε να το κάνετε έντονο κόκκινο, μπορείτε να βάλετε και λίγο χρώμα ζαχαροπλαστικής, όμως νομίζω ότι δεν χρειάζεται. Δεν υπάρχει λόγος. Βάζουμε και την υπόλοιπη μαρμελάδα μας. Εννοείται ότι μπορείτε να βάλετε μόνο σιρόπι ή μόνο μαρμελάδα. Απλά το σιρόπι δεν έχει τους σπόρους της φράουλας και γι' αυτό βάζω και ένα κομμάτι από αυτό για να μπορώ να βρίσκω που και που σπόρους από τη φράουλα. Ωραία. 70 γραμμάρια τρούφα γάλακτος. Εφόσον είπαμε σοκολάτα, να βάλουμε και σοκολάτα μέσα, έτσι. Εάν δεν έχετε τρούφα, μπορείτε να ψιλοκόψετε σοκολάτα γάλακτος. Έτσι, άμεσα την κόψετε σε πάρα πολύ μικρά σημεία, σε πάρα πολύ μικρά κομματάκια, γιατί μέσα στην κατάψυξη παγώνει. Ενώ η τρούφα δεν παγώνει. Εδώ έχω ετοιμάσει ένα ταψάκι με μπισκότα που έχουν σοκολάτα. Ξέρετε, είναι τα τύπου πτυμπέρ, είναι αυτά που έχουν σοκολάτα. Έχω βάλει ένα καφέ, ένα άσπρο, για να μπορούμε, θα κάνουμε το ίδιο, αλλά από την ανάποδη, δηλαδή εδώ που είναι το καφέ θα βάλουμε άσπρο μόλις ρίξουμε την κρέμα μας. Και ο λόγος που το κάνουμε είναι για να μπορεί να πιάνετε, γιατί αν βάλουμε μόνο σοκολάτα και από τις δύο τις μεριές δεν θα μπορείτε να πιάνετε, θα λερώνεστε. Εντάξει.
Οπότε, τι κάνουμε τώρα? Εγώ το έχω στρώσει όπως σας είπα, έτσι. Έχω αφήσει κενά μεταξύ τους, είναι 3 κομμάτια επί 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Το τσέρκι μου, είτε ταψί είτε τσέρκι, αρκεί από κάτω να έχετε βάλει μεμβράνη, έτσι. Εγώ έχω βάλει μεμβράνη από κάτω και αυτό για να μην μου κολλήσει η σοκολάτα. Οπότε τι κάνουμε τώρα? Προσεκτικά ξεκινάμε και ρίχνουμε την σαντιγί μας. Εκεί που θα πέσει η σαντιγί δεν θα μου την εκουνήσετε, γιατί θα κουνηθούν και τα μπισκότα μαζί. Εντάξει. Αυτό θα πάει εκεί που θέλει. Τώρα με προσεκτικές κινήσεις το βάζουμε να πλώσει σιγά σιγά, να πάει παντού. Αυτό ήτανε, έτσι, πανεύκολο, δεν είναι δύσκολη συνταγή. Μην φανταστείτε. Λοιπόν, και εφόσον έχουμε βάλει τέτοιο, ξεκινάμε, όπως σας είπα, έχουμε βάλει καφέ από κάτω, οπότε βάζουμε άσπρο από πάνω, καφέ, άσπρο, καφέ, όπως είναι τώρα. Βάζουμε ψυγείο να παγώσει, δεν χρειάζεται ούτε ξαναχτύπημα, ούτε τίποτα. Εντάξει. Λοιπόν, το παγωτάκι είναι έτοιμο, το έχω ήδη ξεφορμάρει. Αυτό που θα κάνουμε τώρα είναι να κόψουμε όσο είναι μαλακό το παγωτό μας. Σκουπίζοντας αρκετά συχνά το μαχαίρι μας. Ωραία. Κόβοντάς το βοηθάτε. Βλέπετε. Μπορείτε αν θέλετε τώρα απ' έξω να το περάσετε και με καρύδα, με ειδική καρύδα. Έτσι. Κόβοντάς το βοηθάτε να παγώσει και πιο γρήγορα. Οπότε κόφτε το. Έτσι. Λοιπόν, μην ξεχνάτε να κάνετε κοινοποίησεις στα βίντεό μας. Οτιδήποτε χρειαστείτε να έρθετε στην ομάδα μας στο Facebook. Μαγειρικές απολαύσεις είμαστε και εκεί. Τη συνταγή θα την βάλω όπως πάντα στο www.magirikesapolavsis.gr και εγώ θα σας δώσω ένα ραντεβού για ένα επόμενο βίντεο. Να είστε καλά. Γεια σας.